Πράγματι αυτός ήταν ικανός και γενναίος άνθρωπος. Καλύτερα να παθαίναμε άλλη τόση ζημιά, αλλά να τον πιάναμε ζωντανό. Ιμπραήμ Πασάς, Οθωμανός στρατηγός, κυβερνήτης της Αιγύπτου. Κεφάλαιο 23. Η Επανάσταση φθήνει. Το 1824 θα ήταν ένα πικρό έτος για τον αγώνα των Ελλήνων. Ο Αιγυπτιακός στόλος είχε εμφανιστεί στο Αιγαίο, είχε καταλύσει την Επανάσταση στην Κρήτη και είχε καταστρέψει τα Ψαρά και την Κάσο. Οι Έλληνες ανασυντάχτηκαν και τον νίκησαν στο Γέροντα, όπως είδαμε νωρίτερα. Στη στεριά, οι Οθωμανοί δεν επιχείρησαν μεγάλες εκστρατείες. Έστειλαν μόνο ένα ασκέρι από τη Λαμία, ακολουθώντας τον ανατολικό δρόμο. Όμως οι οπλαρχηγοί της Ρούμελης ήταν συνασπισμένοι και με τη βοήθεια των Σουλιωτών νίκησαν στη μάχη της Άμπλενης. Η πικρία δεν θα ερχόταν από τους Τούρκους. Αυτό διότι, ενώ οι Τούρκοι είχαν αποθηθεί με μεγάλες θυσίες, στην Ελλάδα οι διαιρέσεις που είχε προκαλέσει η δεύτερη Εθνοσυνέλευση είχαν οδηγήσει τους Έλληνες στον διχασμό. Οι οπλαρχηγοί της Πελοποννήσου είχαν σχηματίσει δική τους κυβέρνηση στην Τρίπολη. Οι υπόλοιποι είχαν πάρει το μέρος της άλλης κυβέρνησης με έδρα το Κρανίδι. Ένας εμφύλιος πόλεμος είχε ξεκινήσει. Όσο και γόντουσαν τα Ψαρά και η Κάσος, οι Έλληνες είχαν διαιρεθεί και πολεμούσαν μεταξύ τους. Τα χρήματα που είχαν εξασφαλίσει για να συνεχίσουν τον αγώνα κατασπαταλήθηκαν και ενώ κυκλοφορούσαν φήμες για την εισβολή των Αιγυπτίων στην Πελοπόννησο, οι δύο κυβερνήσεις πολεμούσαν η μία την άλλη. Όταν το 1825 τελείωσε ο εμφύλιος, η καταστροφή ήταν αδιανόητη. Έλληνες είχαν σκοτώσει Έλληνες. Η Αχαΐα και η Ηλία είχαν λαιλατηθεί. Ο ήρωας του Χανιού της Γραβιάς, ο Ανδρούτσος, είχε βασανιστεί και δολοφονηθεί στην Αθήνα. Ο Κολοκοτρώνης ήταν φυλακισμένος. Και το χειρότερο όλων, οι φήμες για την εισβολή ήταν αληθινές. Όταν ο Σουλτάνος είδε ότι η επανάσταση των Ελλήνων δεν μπορούσε να αντιμετωπιστεί, ζήτησε από τον Αιγύπτιο Πασά Μεχμέτ Αλή να παρέμβει και να αποκαταστήσει την τάξη. Σαν αντάλλαγμα θα έπαιρνε όλα τα εδάφη που θα κατακτούσε. Το χειμώνα του 1825, ο γιος του, ο Ιμπραήμ, εισέβαλε με 12.000 άνδρες στη νότια Πελοπόννησο. Ο Ιμπραήμ ήταν εξαίρετος και ικανός στρατηγός, πλαισιωμένος από Γάλλους συμβούλους. Ο στρατός του ήταν καλά εξοπλισμένος και εκπαιδευμένος με βάση τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Η εισβολή του Ιμπραήμ καμία σχέση δεν είχε με τα ασκέρια που είχαν πολεμήσει οι Έλληνες ως τώρα. Ήταν τακτικός στρατός, εμπειροπόλεμος και με ικανή ηγεσία. Ο Ιμπραήμ κατέλαβε τον Αβαρίνο και την Πύλο χωρίς να αντιμετωπίσει αντίσταση. Οι Έλληνες δεν τον εμπόδισαν. Ήταν απασχολημένοι να πολεμούν μεταξύ τους. Η απώλεια της Μεσσηνίας ξύπνησε ορισμένους Έλληνες. Ο Παπαφλέσας, υπουργός εσωτερικών, παραιτήθηκε του αξιώματός του και με 500 άνδρες οχυρώθηκε στο χωριό Μανιάκι, αποφασισμένος να μην επιτρέψει στον Ιμπραήμ να περάσει στην Πελοπόννησο. Στη μάχη στο Μανιάκι, ο Παπαφλέσας και σχεδόν όλοι οι Έλληνες έχασαν τη ζωή τους. Ο Ιμπραήμ θαύμασε τόσο τον ηρωισμό του Παπαφλέσα, ώστε λένε ότι διέταξε να τον βρουν και τον φίλησε στο μέτωπο. Άλλη μια θυσία είχε γίνει. Μάταια αυτή τη φορά. Όταν έμαθε τα νέα της μάχης και το θάνατο του Παπαφλέσα, η κυβέρνηση πανικόβλητη έδωσε γενική αμνηστία και ελευθέρωσε τον Κολοκοτρώνη, τον μόνο που μπορούσε να σταματήσει την προέλαση του Ιμπραήμ. Όμως ήταν πια πολύ αργά. Ο Ιμπραήμ πήρε τη Μεσσηνία, έκαψε την Καλαμάτα και σύντομα κατέλαβε και την Τρίπολη. Με το ηθικό των Ελλήνων καταρακωμένο, τις δυνάμεις τους διασκοπισμένες και με την Τρίπολη στα χέρια του, το μόνο που έπρεπε να κάνει ο Ιμπραήμ ήταν να πάρει τον Ναύπλιο,
και η Επανάσταση θα έσβηνε. Είχε ήδη καταλάβει το Άργος, έχοντας πετύχει εκεί που είχαν αποτύχει όλοι οι προηγούμενοι πασάδες. Η κυβέρνηση ανέθεσε στον οπλαρχηγό Μακρυγιάννη και στον Δημήτριο Υψηλάντη να σταματήσουν τον Ιμπραήμ στους Μήλους, λίγο έξω από τον Ναύπλιο. Εκείνοι οχύρωσαν τους Μήλους και συγκέντρωσαν όσους Έλληνες μπορούσαν. Στους Μήλους θα πεζόταν η Επανάσταση. Εάν αυτοί έπεφταν, θα έπεφτε και το Ναύπλιο. Σύντομα φάνηκαν οι Αιγύπτιοι του Ιμπραήμ. Ο Μακρυγιάννης, επειδή φοβόταν μη λιποτακτήσουν οι Έλληνες, διέταξε τα πλοία να φύγουν από την ακτή και να επιστρέψουν μόνο στη μάχη. Η κίνησή του αυτή και η λυσαλέα άμυνα των Ελλήνων εξασφάλισαν τη νίκη. Η Επανάσταση είχε σωθεί για άλλη μία φορά. Καθώς έκλεινε το 1825, η Επανάσταση μετρούσε τις πληγές της. Έπρεπε να φτάσει ένα βήμα πριν το τέλος και να θυσιαστούν και άλλοι, πριν οι Έλληνες βάλουν τη διχόνοια στην άκρη και ενωθούν. Η μισή Πελοπόννησος είχε πέσει και αυτό ήταν μεγάλο πλήγμα. Το 1826 η Επανάσταση θα δεχόταν ακόμη ένα.